παππούς ο Τάσος μαγειρεύει. Κλαμπατάσος cooking. Σήμερα ο παππούς μου θα φτιάξει κοκορέτσι παραδοσιακό. Γεια σας φίλοι μου καλοί. Καλώς ήρθατε για άλλη μια φορά στο κανάλι μου. Το Πάσχα έφτασε. Όλοι κάνουμε τις προετοιμασίες για την ημέρα της λαμπρής. Φυσικά όσοι μπορέσουν θα ψήσουν τον καθιερωμένο οβελία και πάρα πολλοί θα μπουν στην διαδικασία να φτιάξουν και διάφορα άλλα εδέσματα. Ένα από αυτά, και νομίζω πως είναι το κυριότερο, είναι το κοκορέτσι. Το κοκορέτσι είναι ένας ιδιαίτερος μεζές. Θέλει κάποια διαδικασία για να γίνει, αλλά μην νομίζετε ότι είναι κατόρθωτο. Αυτό ακριβώς θα σας δείξω σήμερα για όλους εσάς που ακόμη δεν το έχετε τολμήσει να φτιάξετε το δικό σας κοκορέτσι. Θα σας το δείξω σήμερα τόσο απλά, βήμα-βήμα, που θα το κάνετε μόνοι σας και δεν θα το πιστεύετε ούτε οι ίδιοι. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε να δούμε πώς θα κάνουμε ένα πετυχημένο παραδοσιακό κοκορέτσι όπως το θυμόμαστε από τα παλιά τα χρόνια. Εάν το αρνάκι σας έχει μέσα σκοταριά, εντάξει, μία σηκωταριά δεν θα φτάσει να κάνετε το κοκορέτσι σας, οπότε θα αναγκαστείτε να πάρετε άλλη μία αναλόγως στη βαρέα που είστε, ίσως και δύο. Φυσικά θα πρέπει να ψωνίσετε και τα ανάλογα αντεράκια για να δώσουμε έτσι ένα νούμερο. Μία σηκωταριά, δύο αντεριές, έτσι το υπολογίζω εγώ. Άμα θα κάνετε δύο σκοταριές θα βάλετε τουλάχιστον 3, καλύτερα 4 αντεριές. Έχει κάποια διαδικασία το να καθαριστεί το έντερο, αλλά μην νομίζετε ότι είναι ακατόρθωτο. Πάμε να δούμε πώς θα καθαρίσουμε τα έντερα. Είναι μια διαδικασία που είναι, θα έλεγα, και το πιο δύσκολο σημείο στο να φτιάξουμε το κοκορέτσι. Πάμε πρώτα να διαπιστώσουμε αν τα αντεράκια που αγοράσαμε είναι πραγματικά από αρνάκι γάλακτος. Θα πάρουμε ένα κομμάτι, θα ψάξουμε να βρούμε μία άκρη και θα το πιέσουμε με τα δάχτυλά μας να δούμε τι θα βγάλει από μέσα. Βλέπετε το χρώμα που βγήκε από μέσα, τις ακαθαρσίες. Δεν υπάρχει πρασινάδα. Εάν ήταν αρνάκι που έχει ξεκινήσει να τρώει χορτάρι, θα ήταν πράσινη η ακαθαρσία. Αυτό είναι γάλακτος, φαίνεται. Έτσι θα το διαπιστώσετε αν έχετε αντεράκια γάλακτος ή από ζυγούρι. Θα ψάξουμε να βρούμε μια άκρη. Θα την ανοίξουμε λιγάκι, έτσι. Και θα ανοίξουμε το νερό σε χαμηλή πίεση και θα αρχίσουμε να γεμίζουμε το εντεράκι με νερό. Αν το σηκώσετε λιγάκι θα πάει το νερό και πιο χαμηλά. Το πιέζουμε το νερό με τα δάχτυλά μας να το βγάλουμε από την άλλη άκρη. Έτσι ξεπλένουμε το εσωτερικό βγάζοντας τις ακαθαρσίες. Τώρα όταν το αρνάκι είναι γάλακτος, τάχα τι ακαθαρσίες έχει μέσα, γαλατάκι έπινε. Αυτό θα το επαναλάβουμε τουλάχιστον 3 φορές. Παραπάνω δεν χρειάζεται, ούτε να μπείτε στην διαδικασία να γυρίσετε τα έντερα ανάποδα, να τα πλύνετε από μέσα. Δεν χρειάζεται. Και αν πάλι τα γυρίσετε, καλά είναι να τα επαναφέρετε στην αρχική τους θέση. Αλλιώς δεν θα μπορέσετε να πλέξετε το κοκορέτσι, γιατί θα σας γλιστράνε. Ήδη το νερό άρχισε να βγαίνει καθαρό με τη δεύτερη φορά. Άλλη μία θα το φτιάξω και είμαι έτοιμος. Για να σας δείξω το νεράκι, μετά το τρίτο πλύσιμο, βγαίνει ήδη καθαρό. Τώρα εσείς αν νομίζετε μπορείτε να το κάνετε και 4 και 5 φορές. Αφού το καθαρίσαμε θα το βάλουμε σε άλλη λεκάνη με νεράκι. Και την ακρούλα θα την βάλουμε εδώ έτσι στην άκρη, ώστε να βρίσκουμε τις άκρες από το κάθε έντερο. Έτσι θα ξέρουμε ποιο είναι το κάθε ένα. Και καλά είναι, επειδή κάποια κομμάτια είναι πιο μακριά, κάποια είναι πιο μικρά, να τα χωρίσουμε σε διαφορετικές λεκάνες, κοντά με μακριά.
Λοιπόν, είδατε τη διαδικασία του πλυσίματος του εντέρου. Θα κάνω και τα υπόλοιπα. Αφού έχουμε πλύνει τη σηκωταριά, θα την κόψουμε σε κομμάτια περίπου 5 εκατοστών. Περίπου. Και θα τη μοιράσουμε τα γλυκάδια, το σηκώτη, το πνευμόνι και τις καρδιές. Έτσι θα τα περνάμε στη σούβλα εναλλάξει. Να σας δείξω λιγάκι το κόψιμο, που είναι πάρα πολύ απλό, δεν θέλει τίποτα. Σηκώτη, πνευμόνι, καρδιά, γλυκάδια. Την καρδιά θα την κόψουμε στα 4 υποχρεωτικά. Τα σκληρά θα τα αφαιρέσουμε που δεν τρώγονται. Η καρδιά στα 4, το σηκώτη είπαμε περίπου εκεί στα 5 εκατοστά, τόσο περίπου. Ακριβώς στο ίδιο μέγεθος και το πνευμόνι. Τα γλυκάδια περίπου στο ίδιο μέγεθος. Αυτά θα τα περνάμε ενδιάμεσα. Έτσι. Αυτή είναι η διαδικασία του κοψίματος της σκοταριάς. Εδώ έχει κάτι σκληρά τα οποία δεν τρώγονται, αυτά θα τα αφαιρέσουμε. Αυτό επίσης που θα χρειαστούμε για το κοκορέτσι είναι η μπόλια. Τουλάχιστον θα χρειαστούμε μία μπόλια από ένα αρνί, ίσως και 2, ανάλογα το μέγεθος που θα είναι το κοκορέτσι σας. Θα τη δούμε παρακάτω. Τώρα σε ό,τι αφορά το καρύκευμα, το παραδοσιακό κοκορέτσι θέλει μόνο αλάτι και πιπέρι, τίποτε άλλο. Ρίγανη θα ρίξουμε μετά στο σερβίρισμα. Για να πείσουμε και κάποια μικρά παιδάκια να φάνε κοκορέτσι, δεν θα βάλουμε μέσα πολύ πιπέρι. Εγώ βάζω 17 γραμμάρια αλάτι ανά κιλό σηκωταριάς και 20 με 25 κόκκους πιπέρι. Το πιπέρι και το αλάτι, επειδή εγώ χρησιμοποιώ χοντρό, θα τα περάσω από το γουδί. Μπορείτε να βάλετε και ψηλό αλάτι, αλλά καλά είναι να έχουμε ωραίο χοντρό θαλασσινό και να το περάσουμε μόνοι μας από το γουδί. Για το πιπέρι δεν το συζητάω, μόνο φρεσκοτριμμένο. Έτσι. Θα αλατοπιπερώσουμε τώρα τα εντόστια. Ζυγίστε τη σκοταριά σας για να υπολογίσετε το αλάτι. Αν και μπορούμε στο κοκορέτσι να ρίξουμε και μετά λίγο αλατάκι. Καλά είναι όμως να ψηθεί από την αρχή με το ανάλογο αλάτι για να δώσει και την γεύση που πρέπει. Και τώρα θα το ζυμώσουμε όμορφα και ωραία να πάει παντού το αλατοπίπερο. Τόσο ομοιόμορφη θα είναι και η γεύση του σε όλα τα κομμάτια. Αυτό τώρα μπορεί να μείνει και μερικές ώρες να μαριναριστεί λιγάκι, αρκεί να το έχετε στο ψυγείο. Μπορεί όμως να περαστεί και κατευθείαν στη σούβλα. Πριν ξεκινήσουμε να περνάμε τα εντόστια στη σούβλα, θα βάλουμε την μπόλια σε χλιαρό νερό, ώστε στο διάστημα αυτό να μαλακώσει, να μπορούμε να την δουλέψουμε μετά άνετα. Πάμε τώρα να περάσουμε τα εντόστια στη σούβλα. Θα τα περνάμε όπως είπαμε εναλλάξει. Ένα κομμάτι σηκώτη, ένα κομμάτι πνευμόνι, ένα κομμάτι καρδιά, ένα γλυκάδι. Στην αρχή και στο τέλος της σούβλας θα περάσουμε 2 κομμάτια σκληρά για να κρατάει σταθερό το κοκορέτσι μας. Αν και αυτό θα σφίξει μετά με τα ένταρα, δεν υπάρχει πρόβλημα. Αυτό θα πάει στο τέλος. Και τώρα ξεκινάμε με ένα κομμάτι πνευμόνι. Αν έχουμε αρκετά γλυκάδια βάζουμε ανάμεσα και ένα γλυκάδι σε όλα τα κομμάτια. Αν δεν έχουμε τα μοιράζουμε. Ένα κομμάτι καρδιά. Πάλι ένα γλυκαδάκι ανάμεσα. Και ούτω καθεξής. Έτσι θα συνεχίσουμε να περάσουμε όλα τα κομμάτια. Ομοιόμορφα και πάντα με ηρεμία. Ενδιάμεσα πίνουμε και κάνα τσίπουρο. Έτοιμο περασμένο το κοκορέτσι. Τα γλυκάρια δεν φτάσανε για όλο και έβαλα ενδιάμεσα έτσι λίγα κομματάκια μπόλια. Και η μπόλια σαν γλυκάδι είναι. Δεν μπορώ να βάλω εδώ περισσότερο γιατί δεν θα το πιάσει η φωτιά.
Το έκανα ανάλογα τα μέτρα της φυσαριάς μου. Οπότε μου περισσέψαν αυτά τα κομματάκια. Θα τα ψήσουμε μόνα τους σουβλάκι ή θα τα κάνουμε τηγανιά. Τώρα θα το τυλίξουμε στην πόλια, την οποία την έχω εδώ και μισή ώρα σε χλιαρό νερό να μαλακώσει. Έχουμε στρώσει την πόλια επάνω στον πάγκο. Θα τοποθετήσουμε τώρα επάνω το κοκορέτσι και θα το τυλίξουμε μία φορά μέσα στην πόλια. Μέσα στο χλιαρό νερό άπλωσε ωραία η πόλια και δουλεύεται μια χαρά. Ό,τι περισσεύει θα το κόψουμε μετά. Πάρα πολύ ωραία. Αυτά εδώ περισσεύουν, τα κόβουμε. Είμαστε έτοιμοι να πάμε στον αργαλιό να βλέξουμε. Δεν θα τυλίξω τα έντερα εδώ επί τόπου, αλλά θα το βάλω πάνω στη ψισταριά. Η ψισταριά είναι σβηστή. Εκεί θα γυρίζει με το μοτέρ και θα με διευκολύνει πάρα πολύ στο τύλιγμα. Θα το δούμε. Πάμε έξω. Η θερμοκρασία είναι για Χριστούγεννα, αλλά όχι για Πάσχα. Μόλις ξεκινήσουμε με το πέρασμα του κοκορετσιού και το τύλιγμα, ανάβουμε και τη φωτιά για να είναι έτοιμοι όταν τελειώσουμε. Το κοκορέτσι δεν το αφήνουμε να στραγγίσει όπως είναι. Το βάζουμε στη φωτιά μόλις το τελειώσουμε για να μας βγει ζουμερό. Τα έντερα τα έχω χωρίσει σε 4 διαφορετικές λεκάνες κατά μήκος. Πολύ κοντά, μέτρια, μακριά, πολύ μακριά. Αυτό διευκολύνει πάρα πολύ στο τύλιγμα. Πάντοτε ξεκινάμε με το έντερο το οποίο στραγγίσαμε τελευταίο από τη λεκάνη. Τα έχω βάλει έτσι ώστε να τα παίρνω από αριστερά προς δεξιά, όπως πάει το ρολόι. Θα το δέσουμε εδώ στην άκρη. Θα περάσουμε πρώτα κατά μήκος τα μέτρια έντερα για να σταθεροποιήσουμε την πόλια. Θα το πάμε τώρα πέρα για πέρα. Το φέρουμε πάλι πίσω. Τα έντερα μέσα στο νερό δεν μπορούν να μπλέξουν και αυτό μας βοηθάει πάρα πολύ όταν τυλίγουμε το κοκορέτσι. Τις ακρούλες τις περνάμε γύρω γύρω κάτω από ένα άλλο αντεράκι. Πάμε για το επόμενο. Πάμε απέναντι. Αυτά τα οριζόντια τα βάζουμε λίγο σφιχτά. Το επόμενο. Θα του φέρουμε τώρα έτσι μισή στροφή εδώ. Όχι πάρα πολύ σφιχτά, ίσα ίσα να κρατάει. Τα έντερα μετά όταν θα αρχίσουν να ψήνονται θα σφίξουν από μόνα τους. Μπορούμε τώρα να αρχίσουμε με το κυρίως πλέξιμο. Θα πάρω τώρα τα πιο μακριά έντερα και θα ξεκινήσω το τύλιγμα. Εδώ στο ξεκίνημα λιγάκι σφιχτά για να μην γλιστράει προς τη βέργα.
αργά και σταθερά και ομοιόμορφα. Έτσι δεν χρειαζόμαστε και βοηθό. Δεν το σφίγγω καθόλου, όσο πάει μόνο του. Και έντιμα θα γίνει. Εδώ τώρα που τελειώνει θα το πλέξουμε γύρω από ένα άλλο έντερο που πηγαίνει οριζόντια. Έτσι ακριβώς. Θα πάρουμε τώρα το επόμενο έντερο, θα το πιάσουμε επίσης κατά τον ίδιο τρόπο, έτσι, τυλίγοντας το εδώ γύρω από το οριζόντιο. Δεν θέλει πολλά πράγματα, ούτε κόμπους ούτε τίποτα, έτσι να πιάσει, και συνεχίζουμε την πλεξούδα μας. Δεν το σφίγγουμε. Απαλά. Τώρα θα το βάλω να πλέκει με 3 έντερα μαζί. Πάμε. Για λόγους εξοικονόμησης χρόνου σας δείχνω την περιστροφή της σούβλας στην τριπλάσια ταχύτητα από ό,τι στην πραγματικότητα. Κοντεύουμε. Το καθαρό βάρος της σηκωταριάς ήταν 1750 γραμμάρια. Οι αντεριές ήταν 4 εκτός τα κοντά κομμάτια. Μας έβγαλε και ήλιο. Για να βάζουμε κάρβουνα. Είναι έτοιμα τα κάρβουνα. Θα το αφήσω κάνα 10 λεπτό εκεί ψηλά που είναι και μετά θα το κατεβάσω κοντά στη φωτιά. Δεν έχει κανένα απολύτως πρόβλημα, έχει αρκετή υγρασία και δεν πρόκειται να καεί. Έχω ανάψει δίπλα άλλη εστία για να μην ξεμείνω από κάρβουνα. Ακριβώς μετά από 10 λεπτά. Κατεβάζω τώρα πιο χαμηλά. Εδώ σε αυτή τη θέση θα ψηθεί, φροντίζοντας πάντα να έχουμε δυνατή φωτιά. Θα πάρει περίπου 2 ώρες. Θα σας δείχνω κάπου τις φάσεις. Εδώ είμαστε ακριβώς μετά από μισή ώρα. Εδώ τα κάρβουνα ανάβουν σιγά σιγά για να προσθέτω. Μία ώρα ακριβώς.
Εδώ είμαστε ακριβώς στις 2 ώρες. Πάρω μια θερμοκρασία στο κέντρο ακριβώς. Μέσα είναι ψημένο, 96 βαθμούς έδειξε. Τώρα θέλουμε λίγο χρώμα απ' έξω. Θα το βγάλουμε λίγο πριν σταματήσει το άφρισμα. Εδώ τώρα αφρίζει. Μία ένδειξη ότι είμαστε έτοιμοι. Θα το αφήσουμε 3-4 λεπτά ακόμη, το πολύ 5, και πριν σταματήσει να αφρίζει θα το κατεβάσουμε. Και θα είμαστε στην πιο ιδανική στιγμή. Είμαστε ακριβώς 2 ώρες και 18 λεπτά από τη στιγμή που το κατέβασα χαμηλά. Τα πρώτα 10 λεπτά δεν τα μετράω. Τώρα είναι η στιγμή να το βγάλουμε. Τώρα που αρχίζει και λιγοστεύει ο αφρός. Θα το σκεπάσουμε για 10-15 λεπτά πριν το κόψουμε. Λίγο έτσι να πάρει μια ανάσα μετά από 2 ώρες και στη φωτιά. Τα αποκαλυπτήρια έγιναν, οπότε αν το βγάλουμε τώρα θα δούμε τι κάνουμε. Μου φαίνεται πως πέτυχε. Πάντως πολύ ωραία ψημένο το έντερο. Και μέσα καλοψημένο. Αλλά παρόλα αυτά ζουμερό. Όποιος θέλει τώρα βάζει επάνω αλατοπίπερο ή ρίγανη. Εγώ θα βάλω φυσικά λίγη ρίγανη. Λίγο αλατοπίπερο. Και είμαστε έτοιμοι. Φτιάξτε το και η επιτυχία θα είναι σίγουρη. Καλό Πάσχα φίλοι μου και καλή Ανάσταση.